Μάθημα 1. Περιπέτειες ψησίματος. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Θα πρέπει να δοκιμάσω να ψήσω κάτι μόνος μου κάποια στιγμή. Πρέπει οπωσδήποτε. Το ψήσιμο μπορεί να είναι μια τόσο διασκεδαστική και ικανοποιητική εμπειρία. Συμφωνώ. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική εβδομάδα. Ακριβώς. Τι είδους λιχουδιές σκέφτεστε να ψήσετε? Ίσως μερικά μπισκότα σοκολάτας. Είναι πάντα ένα πλήθος ευχάριστο. Μεγάλη επιλογή. Σε όλους αρέσουν τα μπισκότα και είναι σχετικά εύκολα στην παρασκευή τους. Στα σίγουρα. Μπορώ ήδη να φανταστώ πόσο ωραία θα μυρίζουν κατά το ψήσιμο. Προσέξτε μόνο να μην φάτε όλη τη ζύμη πριν μπει στο φούρνο. Χα! Αυτό είναι σίγουρα μια πρόκληση, αλλά θα προσπαθήσω να αντισταθώ. Μάθημα 2. These Adventures. Σκεφτόμουν το επερχόμενο ταξίδι μου στο εξωτερικό και είναι λογικό να ελέγξω πρώτα τις απαιτήσεις βίζα. Απολύτως. Δεν θα θέλατε εκπλήξεις στο αεροδρόμιο, σωστά? Ακριβώς. Άκουσα ότι ορισμένες χώρες έχουν πολύ αυστηρούς κανονισμούς. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε ποια έγγραφα χρειάζεστε πριν πάτε. Ναι, θέλω να βεβαιωθώ ότι όλα είναι για να αποφύγω οποιοδήποτε άγχος της τελευταίας στιγμής. Έχετε εξετάσει πόσο χρόνο διαρκεί η διαδικασία αίτησης? Διάβασα ότι μπορεί να διαφέρει, επομένως θα πρέπει να υποβάλω αίτηση το συντομότερο δυνατό. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Μπορείτε να απολαύσετε το ταξίδι σας χωρίς να ανησυχείτε για τα χαρτιά. Δικαίωμα. Επιπλέον, θέλω να εξερευνήσω όσο περισσότερο μπορώ όσο είμαι εκεί. Μάθημα 3. Μυστικά ιστορίας. Στην πορεία, συνειδητοποίησε ότι θα έπρεπε να φτιάξει μια ιστορία για να ξεπεράσει τους Αμερικανούς φρουρούς. Αυτό ακούγεται δύσκολο. Τι είδους ιστορία θα έλεγε? Ίσως κάτι πιστευτό, όπως να επισκεφθείτε έναν φίλο ή να παρακολουθήσετε ένα συνέδριο. Έξυπνος. Το παν είναι να τους πείσεις, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ένα καλό εξώφυλλο μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Πρέπει να είναι πολύ έξυπνη για να σκέφτεται στα πόδια της έτσι. Οριστικά. Η γρήγορη σκέψη είναι απαραίτητη σε αυτές τις καταστάσεις. Θαυμάζω τη δημιουργικότητά της. Δεν είναι εύκολο να βρεις κάτι επιτόπου. Αληθής. Αλλά αν τα καταφέρει, θα μπορούσε να οδηγήσει σε μεγάλες περιπέτειες. Μάθημα 4. Στοχασμένα δώρα. Ξέρετε, για να με βοηθήσω, συνειδητοποίησα ότι ένα καλό δώρο δεν χρειάζεται να είναι κάτι που κοστίζει πολύ. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι η σκέψη που μετράει. Ακριβώς. Μερικές φορές, μια απλή χειρονομία μπορεί να σημαίνει τα περισσότερα. Σαν μια χειροποίητη κάρτα ή ένα αγαπημένο βιβλίο. Ναι. Αυτές οι προσωπικές πινελιές δείχνουν ότι ενδιαφέρεστε πραγματικά. Το παν είναι να καταλάβεις τι εκτιμά το άλλο άτομο. Δικαίωμα. Ένα στοχαστικό δώρο μπορεί να δημιουργήσει μόνιμες αναμνήσεις. Και συχνά οδηγεί σε μια βαθύτερη σύνδεση μεταξύ των ανθρώπων. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν αφορά υλικά πράγματα, αλλά το συναίσθημα πίσω από αυτό. Μάθημα 5. Συζητήσεις τιμών. Ήθελα να συζητήσουμε τους όρους της συμφωνίας μας γιατί συμφωνώ ότι η τιμή φαίνεται λίγο υψηλή. Καταλαβαίνω την ανησυχία σας. Είναι σημαντικό και για τις δύο πλευρές να αισθάνονται άνετα με τη συμφωνία. Ακριβώς.
Αν μπορούσαμε να διαπραγματευτούμε μια πιο λογική τιμή, θα ήταν υπέροχο. Ίσως μπορούμε να δούμε παρόμοιες προσφορές για να δούμε τι προτείνει η αγορά. Ακούγεται έξυπνη ιδέα. Μπορεί να μας βοηθήσει να βρούμε μια μέση λύση. Ναι. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι και τα δύο μέρη αισθάνονται ικανοποιημένα με το αποτέλεσμα. Εκτιμώ την προθυμία σας να το συζητήσετε. Κάνει τη διαδικασία πιο ομαλή. Φυσικά. Η επικοινωνία είναι το κλειδί σε κάθε διαπραγμάτευση. Ας επιδιώξουμε να ολοκληρώσουμε κάτι που λειτουργεί και για τους δύο μας. Μάθημα 6. Τακτοποιημένοι χώροι. Ξέρετε, έχω διαπιστώσει ότι πραγματικά βοηθάει. Νιώθετε πιο ανάλαφροι και πιο ήρεμοι με έναν τακτοποιημένο χώρο. Απολύτως. Η ακαταστασία μπορεί πραγματικά να σας βαρύνει ψυχικά. Είναι εκπληκτικό πως η οργάνωση μπορεί να αλλάξει την νοοτροπία σας. Ναι. Ένας καθαρός χώρος επιτρέπει πιο καθαρή σκέψη και καλύτερη εστίαση. Έχω παρατηρήσει ότι είμαι πιο παραγωγικός όταν το περιβάλλον μου είναι τακτοποιημένο. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Είναι σαν μια ανάσα καθαρού αέρα. Ακριβώς. Δεν αφορά μόνο την αισθητική. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας ήρεμης ατμόσφαιρας. Και μπορεί επίσης να είναι πραγματικά θεραπευτικό η απορρόφηση. Ναι. Είναι απελευθερωτικό να αφήνεις ομικρομετόνο, τι δεν χρειάζεσαι. Μάθημα 7. Στόχοι φυσικής κατάστασης. Λοιπόν, προσπαθώ να χάσω λίγο βάρος και να χτίσω μυϊκό τόνο ταυτόχρονα. Αυτή είναι μια ισορροπημένη προσέγγιση. Έχετε ξεκινήσει μια συγκεκριμένη ρουτίνα προπόνησης. Ναι, συνδυάζω το κόρδιο με προπόνηση δύναμης για να πετύχω και τους δύο στόχους. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Η ποικιλία μπορεί επίσης να κρατήσει τα πράγματα ενδιαφέροντα. Ακριβώς. Αποτρέπει την πλήξη και μου δίνει κίνητρο. Έχετε επίσης προσαρμόσει τη διατροφή σας για να υποστηρίξετε τους στόχους της φυσικής σας κατάστασης. Απολύτως. Εστιάζω σε ολόκληρα τρόφιμα και παραμένω ενυδατωμένη. Αυτό είναι το κλειδί. Η διατροφή παίζει τεράστιο ρόλο στην επιτυχία της φυσικής κατάστασης. Στα σίγουρα. Νιώθω ότι σημειώνω πρόοδο κάθε εβδομάδα που περνά. Μάθημα 8. Βασικά στοιχεία συσκευασίας. Θα φροντίσω να ετοιμάσω τα φώτα για το ταξίδι μου, αλλά αναρωτιέμαι αν υπάρχουν απαραίτητα πράγματα που πρέπει να φέρω. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Δεν θέλετε να σας βαραίνουν οι βαριές αποσκευές. Ακριβώς. Σκέφτομαι να φέρω ευέλικτα ρούχα που μπορώ να συνδυάσω και να ταιριάξω. Φοβερή ιδέα. Τα στρώματα μπορεί να είναι πολύ χρήσιμα για την αλλαγή των καιρικών συνθήκων. Πρέπει επίσης να εξετάσω συγκεκριμένα στοιχεία για δραστηριότητες που μπορεί να κάνω. Ναι. Αν σκοπεύετε να κάνετε πεζοπορία, τα στιβαρά παπούτσια και ένα μπουκάλι νερό είναι απαραίτητα. Καλό σημείο. Θα συσκευάσω επίσης ένα μικρό κουτί πρώτων βοηθειών, για κάθε ενδεχόμενο. Αυτό είναι πολύ έξυπνο. Η προετοιμασία μπορεί να κάνει το ταξίδι σας πιο ευχάριστο. Θα φτιάξω μια λίστα ελέγχου για να βεβαιωθώ ότι δεν θα ξεχάσω τίποτα σημαντικό. Μάθημα 9. Θαύματα της άγριας ζωής. Άκουσα για το πρόσφατο ταξίδι σου. Τα ζώα πρέπει να ήταν συναρπαστικά να τα βλέπεις. Πραγματικά ήταν. Τι είδες κατά τη διάρκεια της περιπέτειάς σου? Είδα ένα ελάφι, πουλιά, ακόμη και μια οικογένεια κουνελιών. Ήταν απίστευτο. Εκπληκτική επιτυχία. Ακούγεται σαν μια τέλεια μέρα στη φύση.
Πήρες καμία φωτογραφία? Ναι, πήρα αρκετά. Το ελάφι ήταν τόσο χαριτωμένο καθώς κινούνταν ανάμεσα στα δέντρα. Μπορώ να φανταστώ. Η φωτογραφία άγριας ζωής μπορεί πραγματικά να παθανατήσει αυτές τις ιδιαίτερες στιγμές. Οριστικά. Κάθε συνάντηση με ζώα ήταν σαν ένα μικρό δώρο από τη φύση. Λατρεύω αυτή την προοπτική. Κάνει κάθε έξοδο να έχει νόημα. Ανυπομονώ για την επόμενη περιπέτειά μου. Είμαι πρόθυμος να εξερευνήσω περισσότερα. Μάθημα 10. Ευρηματική επικοινωνία. Σκεφτόμουν τις ευκαιρίες για την εφεύρεση συσκευών επικοινωνίας. Αυτό είναι ένα συναρπαστικό πεδίο. Υπάρχουν τόσες πολλές δυνατότητες για καινοτομία. Απολύτως. Για παράδειγμα, πρόσφατα διάβασα για το πως ο Μπάλσουν ανέπτυξε μια μέθοδο για την αποστολή μηνυμάτων χρησιμοποιώντας φωτεινά σήματα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η χρήση φωτός για επικοινωνία θα μπορούσε να φέρει επανάσταση στον τρόπο σύνδεσης. Ναι. Φανταστείτε να μπορείτε να στέλνετε μηνύματα αμέσως σε μεγάλες αποστάσεις χωρίς παραδοσιακά δίκτυα. Θα μπορούσε να αλλάξει τα πάντα, από επικοινωνίες έκτακτης ανάγκης έως καθημερινά μηνύματα. Ακριβώς. Οι δυνατότητες είναι ατελείωτες, ειδικά με την πρόοδο της τεχνολογίας. Μου αρέσει η ιδέα να συνδυάζω τη δημιουργικότητα με πρακτικές λύσεις. Και εγώ. Είναι ενθαρρυντικό να σκεφτόμαστε πως οι ιδέες μας μπορούν να επηρεάσουν το μέλλον. Μάθημα 11. Τέλειος καιρός. Ωραίος καιρός έχουμε σήμερα, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι μια όμορφη μέρα. Ιδανικό για μια βόλτα στο πάρκο. Συμφωνώ. Ο ήλιος πραγματικά μου ανεβάζει τη διάθεση. Κάνει τα πάντα να αισθάνονται πιο ζωντανά και ζωντανά, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Μια τέτοια μέρα απαιτεί απόλαυση στην ύπαιθρο. Ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε και ένα πικνίκ αν έχουμε χρόνο. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Ο καθαρός αέρας και το καλό φαγητό είναι ένας τέλειος συνδυασμός. Θα ήθελα πολύ να φέρω μερικά σνακ και μια κουβέρτα για να χαλαρώσουμε. Ας το κάνουμε. Μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτόν τον υπέροχο καιρό μαζί. Μάθημα 12. Εμπιστοσύνη στον ντύσιμο. Νιώθω σίγουρη και έτοιμη να γυρίσω τα κεφάλια σε αυτό το παλτό. Αυτό είναι φανταστικό. Φαίνεται ότι το βρήκατε πραγματικά. Ναι. Η εφαρμογή είναι τέλεια και το χρώμα συμπληρώνει υπέροχα το στυλ μου. Ανυπομονώ να το δω. Ένα υπέροχο φόρεμα μπορεί πραγματικά να τονώσει την αυτοπεποίθησή σας. Ακριβώς. Νιώθω ότι μπορώ να αναλάβω τον κόσμο φορώντας το. Αυτό είναι το πνεύμα. Είναι εκπληκτικό πως τα ρούχα μπορούν να επηρεάσουν τη διάθεσή μας. Συμφωνώ. Αυτό το φόρεμα δεν είναι μόνο κομψό. Με κάνει να νιώθω δύναμη. Σου αξίζει να νιώθεις έτσι. Το παν είναι να εκφράσεις ποιος είσαι. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το φορέσω σύντομα και θα το δείξω. Μάθημα 13. Αγκαλιάζοντας τη δημιουργικότητα. Έχω πειραματιστεί με διαφορετικές τεχνικές ζωγραφικής, όπως πλύσεις και υγρός ευρεγμένο. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Αυτές οι μέθοδοι μπορούν πραγματικά να αναδείξουν τη ζωντάνια στα χρώματα. Ναι, το κάνουν. Έχετε κάποιες συμβουλές για να αγκαλιάσω τη δημιουργικότητα στα έργα τέχνης μου? Οριστικά.
Ένας πολύ καλός τρόπος είναι να αφήσετε την τελειότητα και απλώς να απολαύσετε τη διαδικασία. Μου αρέσει αυτό. Μερικές φορές, βρίσκομαι πολύ συγκεντρωμένο στο τελικό αποτέλεσμα. Είναι σημαντικό να θυμάστε ότι κάθε λάθος μπορεί να οδηγήσει σε κάτι όμορφο. Αυτό είναι αλήθεια. Θα προσπαθήσω να αγκαλιάζω το απροσδόκητο πιο συχνά. Θα έπρεπε. Αφήνοντας τη διαίσθησή σας να σας καθοδηγήσει, μπορείτε να οδηγήσετε σε εκπληκτικές ανακαλύψεις. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω που με οδηγεί αυτό το δημιουργικό ταξίδι. Μάθημα 14. Γευστικές απολαύσεις. Αυτό το πιάτο σίγουρα ευχαριστεί το πλήθος. Η γεύση είναι καθαρή και ικανοποιητική. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι εκπληκτικό πόσο απλά συστατικά μπορούν να δημιουργήσουν τέτοιο βάθος. Απολύτως. Υπογραμμίζει πραγματικά τη σημασία της ποιότητας έναντι της ποσότητας. Στα σίγουρα. Τα φρέσκα βότανα μπορούν να ανεβάσουν οποιοδήποτε γεύμα στο επόμενο επίπεδο. Λατρεύω το πως προσθέτουν τόσο άρωμα όσο και γεύση στο πιάτο. Ακριβώς. Είναι σαν να προσθέτουμε μια πινελιά δημιουργικότητα στη μαγειρική μας. Έχετε κάποια μυστικά συστατικά που σας αρέσει να χρησιμοποιείτε? Το κάνω. Μια πρέζα καπνιστή πάπρικα μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη γεύση. Ακούγεται νόστιμο. Θα πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Μάθημα 15. Προθεσμία έργου. Συμφωνώ ότι πρέπει να επικεντρωθούμε στο έργο. Έχετε δει την προθεσμία γι' αυτό? Ναι, η προθεσμία έχει οριστεί για 2 εβδομάδες από τώρα. Αυτό έρχεται γρήγορα. Πρέπει να φροντίσουμε να παραμείνουμε σε καλό δρόμο. Απολύτως. Θα πρέπει να περιγράψουμε τα καθήκοντά μας για να διασφαλίσουμε ότι τηρούμε την προθεσμία. Καλή ιδέα. Το να το χωρίσουμε σε μικρότερους στόχους θα μας βοηθήσει να διαχειριστούμε το χρόνο μας. Ναι. Ας ιεραρχήσουμε πρώτα τις πιο κρίσιμες εργασίες. Μπορώ να αρχίσω να εργάζομαι στην έρευνα ενώ εσείς χειρίζεστε την παρουσίαση. Σαν σχέδιο ακούγεται. Θα συνεργαστούμε για να τα κάνουμε όλα μαζί ομαλά. Τέλειος. Είμαι βέβαιος ότι θα τηρήσουμε την προθεσμία με αυτή την προσέγγιση. Μάθημα 16. Υπαίθριες περιπέτειες. Είμαι σίγουρα έτοιμος για πεζοπορία αυτό το Σαββατοκύριακο. Ίσως θα μπορούσαμε να νοικιάσουμε μια βάρκα για ένα ήσυχο πανί μετά. Ακούγεται καταπληκτικό σχέδιο. Ο συνδυασμός και των δύο δραστηριοτήτων δημιουργεί μια τέλεια μέρα. Συμφωνώ. Ο καθαρός αέρας και το όμορφο τοπίο είναι αυτό που χρειάζομαι. Επιπλέον, το να είσαι έξω στο νερό μπορεί να είναι τόσο χαλαρωτικό. Ακριβώς. Μπορούμε να απολαύσουμε την ηρεμία και να απολαύσουμε τη θέα. Και μετά την πεζοπορία, μια βόλτα με βάρκα θα είναι ένας ωραίος τρόπος για να χαλαρώσετε. Ας ελέγξουμε την πρόγνωση του καιρού για να βεβαιωθούμε ότι είναι ωραία έξω. Καλή ιδέα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχουμε την καλύτερη δυνατή εμπειρία. Ανυπομονώ. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Μάθημα 17. Συνεχές ταξίδι. Το να βρούμε αυτό που λειτουργεί καλύτερα για τον καθένα μας είναι πολύ σημαντικό για την προσωπική μας ανάπτυξη. Πράγματι. Είναι ένα συνεχές ταξίδι, αλλά είναι τόσο ικανοποιητικό. Απολύτως. Η εκμάθηση της προσαρμογής είναι το κλειδί για να ξεπεραστούν οι προκλήσεις. Ναι. Κάθε εμπειρία μας διδάσκει κάτι πολύτιμο.
Είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς εξελίσσονται οι προτιμήσεις μας με την πάροδο του χρόνου. Ακριβώς. Αυτό που λειτουργούσε για εμάς πριν μπορεί να αλλάξει καθώς μεγαλώνουμε. Εκτιμώ ότι μπορούμε να μοιραστούμε αυτό το ταξίδι μαζί. Και εγώ. Η υποστήριξη ο ένας τον άλλο κάνει τη διαδικασία ακόμα πιο ευχάριστη. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε νέους τρόπους ανάπτυξης και μάθησης. Μάθημα 18. Ισορροπία φυσικής κατάστασης. Μου αρέσει πολύ καρδίο, αλλά θέλω να αρχίσω να ενσωματώνω και προπόνηση δύναμης. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ο συνδυασμός και των δύο θα σας δώσει μια ολοκληρωμένη ρουτίνα γυμναστικής. Ακριβώς. Νιώθω ότι η προπόνηση δύναμης θα βοηθήσει στη βελτίωση της συνολικής απόδοσής μου. Οριστικά. Χτίζει μυς και ενισχύει το μεταβολισμό, κάτι που είναι φανταστικό. Έχω ακούσει ότι μπορεί επίσης να βοηθήσει στην πρόληψη τραυματισμών ενώ κάνετε καρδίο. Ναι, αυτό είναι μεγάλο όφελος. Είναι σημαντικό να έχετε μια ισορροπημένη προσέγγιση στη φυσική κατάσταση. Μάλλον θα έπρεπε να εξετάσω κάποιες προπονήσεις ενδυνάμωσης για αρχάριους. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ξεκινώντας με ελαφρύτερα βάρη θα σας βοηθήσει να το κάνετε. Είμαι ενθουσιασμένος που προκαλώ τον εαυτό μου με νέους τρόπους και βλέπω τα αποτελέσματα. Μάθημα 19. Διαθεσιμότητα δωματίου. Έχετε κενές θέσεις για απόψε? Ναι, έχουμε λίγα δωμάτια διαθέσιμα. Θα θέλατε να τα δείτε? Αυτό θα ήταν υπέροχο. Ψάχνω για ένα άνετο μέρος για να μείνω. Τέλειος. Τα δωμάτια μας είναι άνετα και εξοπλισμένα με όλα τα απαραίτητα. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Πόσο κοστίζουν αναδιανυκτέρευση? Οι τιμές ποικίλουν, αλλά μπορώ να σας δείξω τις επιλογές εντός του προϋπολογισμού σας. Το εκτιμώ αυτό. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχω την καλύτερη αξία για τη διαμονή μου. Απολύτως. Ας ρίξουμε μια ματιά και μπορώ να απαντήσω σε όποιες ερωτήσεις έχετε. Σας ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βρω ένα ωραίο μέρος για να χαλαρώσω απόψε. Μάθημα 20. Συζητήσεις έργου. Σκεφτόμουν τα πρόσφατα έργα μας. Πιστεύω ότι έχουμε μερικές υπέροχες ιδέες για εξερεύνηση. Απολύτως. Νομίζω ότι πρέπει να τα συζητήσουμε λεπτομερώς. Θα μπορούσε να οδηγήσει σε κάτι εκπληκτικό. Στα σίγουρα. Ανέφερε κανείς κάποια συγκεκριμένη ιδέα που τράβηξε την προσοχή σας? Ναι, κάποιος έθεσε την έννοια των βιώσιμων πρακτικών, την οποία βρίσκω συναρπαστική. Αυτή είναι μια λαμπρή προσέγγιση. Η ενσωμάτωση της βιωσιμότητας θα μπορούσε να προσελκύσει περισσότερη υποστήριξη για το έργο μας. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν είναι απλώς μια καλή ιδέα. Είναι απαραίτητο για το μέλλον μας. Δικαίωμα. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να βρούμε τρόπους για την αποτελεσματική εφαρμογή αυτών των ιδεών. Ας συγκεντρώσουμε τις σκέψεις όλων και ας δημιουργήσουμε ένα σταθερό σχέδιο για να προχωρήσουμε. Ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ να δω πως οι ιδέες μας εξελίσσονται σε ένα επιτυχημένο έργο. Μάθημα 21. Ρουτίνα διαλογισμού. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πόσο καιρό κάνετε συνήθως διαλογισμό? Συνήθως διαλογίζομαι για περίπου 20 λεπτά κάθε πρωί. Αυτός είναι ένας καλός χρόνος. Θεωρείτε ότι βοηθάει να δώσετε ένα θετικό τόνο για την ημέρα σας? Οριστικά. Πραγματικά με συγκεντρώνει και με βοηθά να καθαρίσω το μυαλό μου. Ήθελα να ξεκινήσω ο ίδιος μια πρακτική διαλογισμού.
Θα έπρεπε. Ακόμη και λίγα λεπτά μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Συμφωνώ. Θα ήθελα πολύ να μάθω διαφορετικές τεχνικές για να τις εντάξω στη ρουτίνα μου. Υπάρχουν πολλοί διαθέσιμοι πόροι, όπως εφαρμογές και καθοδηγούμενες συνεδρίες. Φοβερή πρόταση. Θα τα κοιτάξω για να με βοηθήσουν να ξεκινήσω. Μάθημα 22. Τροφές πλούσιες σε θρεπτικά συστατικά. Ναι, απολαμβάνω την υγιεινή διατροφή. Παρέχουν απαραίτητα θρεπτικά συστατικά χωρίς υπερβολικό λίπος. Αυτό είναι το κλειδί για τη διατήρηση μιας ισορροπημένης διατροφής. Ποια είναι τα αγαπημένα σας τρόφιμα πλούσια σε θρεπτικά συστατικά? Μου αρέσει να ενσωματώνω φυλλώδη χόρτα και άπαχες πρωτεΐνες στα γεύματά μου. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Είναι γεμάτα με βιταμίνες και μέταλλα. Απολύτως. Προσπαθώ επίσης να συμπεριλάβω μια ποικιλία φρούτων για πρόσθετα θρεπτικά συστατικά. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Τα διαφορετικά χρώματα συχνά σημαίνουν διαφορετικά ωφέλη για την υγεία. Δικαίωμα. Στοχεύω σε ένα πολύχρωμο πιάτο για να διασφαλίσω ότι λαμβάνω μια σειρά από θρεπτικά συστατικά. Ακούγεται νόστιμο και υγιεινό. Έχετε δοκιμάσει κάποια νέα συνταγή τελευταία? Ναι, πρόσφατα έφτιαξα μια σαλάτα με κοινόα που ήταν και νόστιμη και θρεπτική. Μάθημα 23. Καλά ισορροπημένη ρουτίνα. Οι Κυριακές ακούγονται σαν μια καλά ισορροπημένη ρουτίνα για χαλάρωση και προετοιμασία για την εβδομάδα. Πραγματικά το κάνουν. Είναι μια τέλεια μέρα για επαναφόρτιση και προγραμματισμό. Υπάρχουν συμβουλές για το πώς να αξιοποιήσετε στο έπακρο μια Κυριακή. Συνιστώ να αφιερώσετε χρόνο τόσο για αναψυχή όσο και για κάποιες ελαφριές εργασίες. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η εξισορρόπηση της διασκέδασης με την παραγωγικότητα μπορεί να είναι αναζωογονητική. Ακριβώς. Μου αρέσει να κάνω ελαφρύ διάβασμα ή να πηγαίνω μια βόλτα επίσης. Ακούγονται σαν τέλειες δραστηριότητες για να χαλαρώσετε. Βοηθούν πραγματικά να καθαρίσω το μυαλό μου και να με προετοιμάσω για την εβδομάδα. Σίγουρα θα προσπαθήσω να τα ενσωματώσω στις Κυριακές μου. Μάθημα 24. Εκδηλώσεις ροντέο. Έχω μάθει για εκδηλώσεις ροντέο και είναι συναρπαστικό το πόσο ποικιλόμορφα είναι. Απολύτως. Οι κύριες εκδηλώσεις περιλαμβάνουν υπασία μπρόγκο, υπασία χωρίς πόδι και υπασία μπρόγκο γυναικών. Ναι, και βρίσκω ιδιαίτερα συναρπαστικά το σχοινάκι και το μπουλντόγκ. Αυτά τα γεγονότα δείχνουν πραγματικά την ικανότητα και τη γενναιότητα των αναβατών. Ακριβώς. Κάθε εκδήλωση απαιτεί ένα μοναδικό σύνολο δεξιοτήτων και πολλή εξάσκηση. Είναι εντυπωσιακό πόση αφοσίωση χρειάζεται για να τα κατακτήσεις. Στα σίγουρα. Η ατμόσφαιρα κατά τη διάρκεια αυτών των αγώνων είναι ηλεκτρική. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Το πλήθος πρέπει να εμπλακεί πραγματικά στη δράση. Οριστικά. Το ροντέο δεν είναι απλώς ένα άθλημα. Είναι μια γιορτή πολιτισμού και παράδοσης. Μάθημα 25. Προϋπολογιστικές ανησυχίες. Ποιες είναι οι ανησυχίες σας σχετικά με τον προϋπολογισμό του έργου? Νομίζω ότι η αύξηση του προϋπολογισμού θα βοηθούσε στην αντιμετώπιση πολλών προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε. Αυτό είναι λογικό. Ένας μεγαλύτερος προϋπολογισμός θα μπορούσε να επιτρέψει καλύτερους πόρους. Ακριβώς. Θα μας επιτρέψει να προσλάβουμε πιο εξειδικευμένο προσωπικό και να βελτιώσουμε τις υπηρεσίες μας. Συμφωνώ. Η επένδυση στην ποιότητα συχνά αποδίδει καρπούς μακροπρόθεσμα. Ναι, και μπορεί να οδηγήσει σε πιο επιτυχημένα αποτελέσματα για το έργο.
Ας παρουσιάσουμε την υπόθεσή μας στην Επιτροπή με βάσιμα στοιχεία. Καλή ιδέα. Η κατοχή δεδομένων για την υποστήριξη του αιτήματός μας θα ενισχύσει την επιχειρηματολογία μας. Είμαι βέβαιος ότι με το σωστό προϋπολογισμό μπορούμε να επιτύχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Μάθημα 26. Μοναδικές αγορές. Ελπίζω να βρούμε κάτι μοναδικό κατά τη διάρκεια του σημερινού μας ταξιδιού για ψώνια. Και εγώ. Τα μοναδικά αντικείμενα έχουν πάντα μια ιδιαίτερη γοητεία. Ας ξεκινήσουμε με αυτό το κατάστημα εδώ. Φαίνεται ενδιαφέρον. Φοβερή ιδέα. Η βιτρίνα έχει ήδη μια μοναδική ατμόσφαιρα. Αναρωτιέμαι τι είδους θησαυρούς μπορεί να ανακαλύψουμε μέσα. Ας ελπίσουμε ότι, κάτι που λέει μια ιστορία ή έχει μια προσωπική επαφή. Ναι. Αυτά είναι τα καλύτερα είδη ευρημάτων. Μου αρέσει το πώς τα ψώνια μπορούν να είναι μια περιπέτεια από μόνα τους. Ακριβώς. Ας δούμε τι εκπλήξεις μας περιμένουν μέσα. Μάθημα 27. Η εμπειρία του αγώνα. Ο αγώνας είναι μια τόσο συναρπαστική εμπειρία. Το καθιστά ένα από τα πιο ελκυστικά συμμετοχικά αθλήματα στον κόσμο. Απολύτως. Ο ενθουσιασμός τόσο των συμμετεχόντων όσο και των θεατών είναι μεταδοτικός. Μου αρέσει ο τρόπος με τον οποίο συμμετέχουν όλοι, επεφημώντας για τα αγαπημένα τους. Ναι. Δημιουργεί μια αίσθηση κοινότητας και συντροφικότητας μεταξύ των θεατών. Επιπλέον, η έκρηξη αδρεναλίνης για τους συμμετέχοντες είναι απαράμιλη. Οριστικά. Είναι ένας μοναδικός συνδυασμός ανταγωνισμού και γιορτής. Νομίζω ότι αυτό είναι που το κάνει τόσο ελκυστικό σε ένα ευρύ κοινό. Σύμφωνος. Είναι υπέροχο να βλέπεις ανθρώπους όλων των ηλικιών να απολαμβάνουν την εκδήλωση μαζί. Ανυπομονώ να το ζήσω ζωντανά. Μάθημα 28. Προσθετικές καινοτομίες. Πρόσφατα είδα την εξαιρετική δουλειά που γίνεται από τον Ερυθρό Σταυρό και άλλους φορείς για την αντικατάσταση χαμένων άκρων. Αυτό είναι πραγματικά εμπνευσμένο. Οι εξελίξεις στην προσθετική είναι αξιοσημείωτες. Αλλά η κατασκευή προθέσεων είναι μια τόσο περίπλοκη διαδικασία. Ναι, απαιτεί τόσο τεχνική ικανότητα όσο και βαθιά κατανόηση της ανατομίας. Θαυμάζω την αφοσίωση όσων συμμετείχαν στη δημιουργία αυτών των συσκευών. Απολύτως. Αλλάζουν ζωές και βοηθούν τους ανθρώπους να ανακτήσουν την ανεξαρτησία τους. Είναι εκπληκτικό πως η τεχνολογία και η συμπόνια συνδυάζονται σε αυτόν τον τομέα. Συμφωνώ. Κάθε προσθετικό είναι μια απόδειξη της ανθρώπινης εφευρετικότητας και ανθεκτικότητας. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για το πώς κατασκευάζονται αυτές οι συσκευές. Μάθημα 29. Ρυθμίσεις καθαρισμού δωματίου. Με συγχωρείτε, μπορώ να κανονίσω τον καθαρισμό του δωματίου κατά τη διάρκεια της διαμονής μου? Φυσικά. Πόσο συχνά θα θέλατε να γίνεται ο καθαρισμός? Νομίζω ότι κάθε δεύτερη μέρα θα ήταν τέλεια για μένα. Αυτό ακούγεται λογικό. Θα φροντίσουμε το δωμάτιό σας να ανανεώνεται τακτικά. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την προσοχή στη λεπτομέρεια. Είναι χαρά μας. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι θα έχετε μια άνετη διαμονή. Είναι υπέροχο να το ακούς. Μου αρέσει να επιστρέφω σε ένα τακτοποιημένο δωμάτιο μετά από μια κουραστική μέρα. Απολύτως. Κάνει μεγάλη διαφορά στη συνολική εμπειρία σας. Ανυπομονώ να μείνω εδώ. Μάθημα 30.
Ευέλικτα προνόμια εργασίας. Άκουσα ότι ανέφεραν επιπλέον ημέρες διακοπών στη συνάντηση. Ναι, και ένα ευέλικτο πρόγραμμα εργασίας ως πιθανά προνόμια. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Είναι υπέροχο να βλέπεις εταιρείες να δίνουν προτεραιότητα στην ευημερία των εργαζομένων. Απολύτως. Η ευελιξία μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένη παραγωγικότητα και ικανοποίηση από την εργασία. Συμφωνώ. Το να έχετε περισσότερες ημέρες διακοπών επιτρέπει καλύτερη ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Ναι, δίνει στους εργαζόμενους την ευκαιρία να επαναφορτιστούν και να επιστρέψουν ανανεωμένοι. Ελπίζω περισσότεροι οργανισμοί να υιοθετήσουν παρόμοιες πολιτικές. Και εγώ. Κάνει έναν χώρο εργασίας πολύ πιο ελκυστικό. Ας παρακολουθούμε πώς υλοποιούνται αυτά τα προνόμια. Μάθημα 31. Ανησυχίες για τη δημόσια ασφάλεια. Σκέφτομαι τα θέματα της δημόσιας ασφάλειας τον τελευταίο καιρό. Φαίνεται ότι πολλές επιχειρήσεις είναι πολύ απασχολημένες εστιάζοντας στα κέρδη. Συμφωνώ απόλυτα. Συχνά, τα μέτρα ασφαλείας παραβλέπονται υπέρ της αύξησης των εσόδων. Ναι, είναι ανησυχητικό. Όταν το κέρδος γίνεται προτεραιότητα, μπορεί να οδηγήσει σε επικίνδυνες καταστάσεις. Ακριβώς. Οι εργαζόμενοι και οι πελάτες αξίζουν ένα ασφαλές περιβάλλον. Μακάρι περισσότερες εταιρείες να επενδύσουν σε εκπαίδευση και πρωτόκολλα ασφάλειας. Αυτό σίγουρα θα βοηθούσε στη μείωση των ατυχημάτων και στη βελτίωση της συνολικής εμπιστοσύνης. Είναι σημαντικό για τις επιχειρήσεις να εξισορροπούν τους στόχους τους με την ευημερία όλων των εμπλεκομένων. Απολύτως. Η δημόσια ασφάλεια δεν πρέπει ποτέ να τίθεται σε κίνδυνο για την ουσία. Ελπίζω σύντομα να δούμε περισσότερη ευαισθητοποίηση και δράση για αυτό το θέμα. Μάθημα 32. Εκπαίδευση του κοινού. Πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στην εκπαίδευση του κοινού σχετικά με τον επίγοντα χαρακτήρα των μέτρων ασφαλείας. Οριστικά. Η συνειδητοποίηση είναι το πρώτο βήμα προς την πραγματοποίηση ουσιαστικών αλλαγών. Ακριβώς. Πολλοί άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν τους κινδύνους μέχρι να είναι πολύ αργά. Αληθής. Η εκπαίδευση μπορεί να εξουσιοδοτήσει τα άτομα να αναλάβουν δράση και να υποστηρίξουν την ασφάλεια τους. Πιστεύω ότι τα εργαστήρια και τα κοινοτικά προγράμματα θα μπορούσαν να είναι πραγματικά αποτελεσματικά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η συμμετοχή της κοινότητας μπορεί να δημιουργήσει ένα ισχυρό δίκτυο υποστήριξης. Επιπλέον, συμβάλλει στην καλλιέργεια μιας κουλτούρας ασφάλειας στην οποία μπορούν να συμβάλλουν όλοι. Απολύτως. Όσο πιο ενημερωμένοι είναι οι άνθρωποι, τόσο πιο ασφαλές θα είναι το περιβάλλον μας. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες για θετικές αλλαγές στις κοινότητές μας. Μάθημα 33. Άγχος κοινωνικής εκδήλωσης. Γεια σου. Ανησυχείς μήπως παρευρεθεί σε κοινωνικές εκδηλώσεις αυτό το Σαββατοκύριακο? Ναι, αισθάνομαι νευρικός που γνωρίζω νέους ανθρώπους. Μπορεί να είναι τόσο εκφοβιστικό. Καταλαβαίνω απόλυτα. Είναι εύκολο να νιώθεις συγκλονισμένο σε αυτές τις καταστάσεις. Ακριβώς. Πάντα ανησυχώ να κάνω καλή εντύπωση. Ίσως να πάμε μαζί. Μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση των νεύρων. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Το να έχεις έναν φίλο εκεί θα μπορούσε να το κάνει πιο ευχάριστο. Επιπλέον, μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον αν τα πράγματα γίνουν δύσκολα. Ναι. Γνωρίζοντας ότι έχω κάποιον οικείο γύρω μου θα τονώσει την αυτοπεποίθησή μου. Ας σχεδιάσουμε να φτάσουμε μαζί και να κολλήσουμε ο ένας τον άλλο.
Μάθημα 34. W is like existence. Είναι συναρπαστικό το πως οι άνθρωποι μπορούν να γίνουν σαστισμένοι αν δεν είναι προσεκτικοί στη ζωή τους. Ναι, είναι αλήθεια. Μπορούν να χαθούν σε αυτόν τον φανταστικό χώρο της αβεβαιότητας. Ακριβώς. Ένα άτομο μπορεί να καταναλωθεί τόσο πολύ από τις ανησυχίες του που ξεθοριάζουν. Αυτή είναι μια δυνατή εικόνα. Είναι σημαντικό να παραμείνετε προσγειωμένοι στην πραγματικότητα. Απολύτως. Η έβρεση ισορροπίας είναι ζωτικής σημασίας για να αποφευθεί αυτό το αίσθημα της απώλειας. Μερικές φορές, βοηθάει η επανασύνδεση με όμικρον με τόνο τι πραγματικά έχει σημασία στη ζωή. Ναι. Η εστίαση στις προσωπικές σχέσεις και τα πάθη μπορεί να βοηθήσει στη διάβγεια. Συμφωνώ. Το παν είναι να παραμένουμε παρόντες και να μην αφήνουμε τους φόβους να μας καταναλώνουν. Ας κάνουμε ένα σημείο για να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον, ώστε να παραμείνουμε συνδεδεμένοι με την πραγματικότητα. Μάθημα 35. Επίλυση προβλημάτων. Αν πάω σε αυτό με πρόβλημα, θα κάτσει να το συζητήσει μαζί μου. Αυτό ακούγεται πραγματικά υποστηρικτικό. Είναι υπέροχο να έχεις κάποιον που ακούει. Ακριβώς. Ποτέ δεν φωνάζει ούτε με κάνει να νιώθω άσχημα που αναφέρω ζητήματα. Αυτό είναι αναζωογονητικό. Η ανοιχτή επικοινωνία είναι τόσο σημαντική στις σχέσεις. Νιώθω άνετα να μοιραστώ τις σκέψεις μου μαζί του, γνωρίζοντας ότι θα είναι ήρεμος. Αυτό είναι σημάδι ενός καλού φίλου ή μέντορα. Όλοι χρειάζονται τέτοιου είδους υποστήριξη. Απολύτως. Με βοηθάει να σκεφτώ πιο καθαρά τα προβλήματά μου. Ναι. Όταν αισθάνεστε ασφαλείς, μπορείτε να εξερευνήσετε λύσεις χωρίς φόβο. Εκτιμώ ότι έχω αυτόν τον ασφαλή χώρο για να συζητήσουμε τα πράγματα.